Τι λες για μερικές βαθιές θαλασσινές αναπνοές χειμωνιάτικες? Τοποθέτησε το σώμα σου σε μια αναπαυτική θέση. Χαλάρωσε το σώμα σου. Αν προτιμάς να κοιτάς την εικόνα, θα ήταν καλό να σηκώσεις λίγο πιο ψηλά το κεφάλι. Λίγο να είναι πιο μαλακός ο φιάνης. Αλλιώς κλείσε τα μάτια. Πάρε μερικές ωραίες βαθιές αναπνοές. Εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Ηρεμείς, γαληνεύεις, ησυχάζεις τις σκέψεις σου. Ακούς μόνο αυτό το κυματάκι το καλό και τη φωνή μου να σου θυμίζει ότι η ζωή είναι υπέροχη και είναι εδώ. Είναι μια ωραία μεγάλη ανάσα και βγάλε τον αέρα. Νιώσε τον ομένο, στον ομένο ξανά.